Όλα ξεκίνησαν από ένα όραμα που είδε η μητέρα του 15χρονου Ανδρέα πριν από λίγες ημέρες. Και είχα οραματιστεί την Παναγία, την οποία δεν γνώριζα. Όπως ήρθα την Δευτέρα στην Αθήνα, λέω του Ανδρέα μια γκύρ, θα πάμε σε αυτό το μοναστήρι που έχουμε δει. Είμαι εντάξει, μαμά, να πάμε. Ένα βράδυ είδε η Μανούλα την Παναγία και της λέει με η Μαλεβή να έρθει στο σπίτι μου. Κάλεσε λοιπόν ένα ταξί για να πάνε στο μοναστήρι στην Κινουρία. Άνοιξε την πόρτα ακριβώς έτσι, πήρα το παιδί αγκαλιά, το έβαλα να κάτσει πόρτα στον ποπό του, καθιστό, και μετά του μάζεψα τα πόδια και τα έβαλα μέσα στο αυτοκίνητο. Του σήκωσαν το παιδί να το βάλουν εδώ να προσκυνήσει. Και προσκύνησε εδώ στην εικόνα εδώ της Παναγίας και εκείνη την ώρα μας είπε που προσκύνησε, αισθάνθηκε ότι τον πέρασε κάτι σαν ηλεκτρικό ρεύμα μέσα του. Μόλις μπήκα μέσα στην εκκλησία, κάτι ένιωσα πάνω στα πόδια μου. Ένα μούδιασμα που δεν το έχω νιώσει ποτέ και μια φωνή μέσα μου να μου λέει μπορείς. Προσκύνησε την εικόνα με βοήθεια μας και μετά όταν τον είδα να γυρνά με βλέπει, είχα δει μια άλλη όψη στο πρόσωπο του μικρού. Πήγα κοντά του για να βοηθήσω να κατέβει και μου λέει όχι, άφησε με. Με έσπρωξε. Ο 15χρονος από την Κύπρο ήρθε εδώ στην Ιερά Μονή της Παναγίας της Μαλεβής την περασμένη Τρίτη, την ημέρα της γιορτής των τριών ιεραρχών. Οι μοναχές δηλώνουν ότι έμειναν άφωνες όταν τον είδαν να σηκώνεται και να περπατά. Έκπληκτοι όσοι ήταν εκείνη τη στιγμή μέσα στην εκκλησία, όπως λένε, είδαν το μέχρι πριν λίγο παράλυτο παιδί στην αρχή να στέκεται στα πόδια του και να κάνει μικρά βήματα. Μόλις φύρισε την εικόνα και γύρισε πίσω, πήγε να κάτσει στο καρότσι, λέει αφήστε με, θα περπατήσω. Κάνει τα πρώτα βήματα, η μάνα του πίσω έμεινε με το στόμα ανοιχτό. Και μετά να τρέχει πάνω κάτω στα σκαλοπάτια του μοναστηριού. Το έβλεπες να τρέχει από τη μια άκρη της αυλής στην άλλη. Ανέβηκε τις σκάλες αυτές. Εδώ όλες βούλε πάνω. Πώς ανεβαίνει ένας υγιέστατος αθλητής. Ανέβηκε, τις κατέβηκε, έτρεχε εδώ, έπαιζε με τον αδερφό του. Πήρατε τηλέφωνο το γιατρό σας. Τι σας είπε ο γιατρός που είναι στην Αμερική? Τον πήρα τηλέφωνο και τον περιμένω να έρθει το Σαββάτο. Τα λόγια του ήταν τα εξής. Με κοροϊδεύεις, θα σε σφάξω. Από το 1116 στέγει εκεί το μοναστήρι της Παναγίας στον Πάρνονα της Ορεινής Αρκαδίας. Η εικόνα της Παναγίας της Μαλεβή είναι μία από τις 70 εικόνες που ζωγράφισε ο Ευαγγελιστής Λουκάς, μεταξύ των οποίων ήταν και η εικόνα της Παναγίας της Ελώνας. Τα τάματα των πιστών χιλιάδες. Ανάμεσά τους πια θα είναι και το αναπηρικό καροτσάκι του Ανδρέα. Εκείνος έφυγε γεμάτος όνειρα για το μέλλον.